Καλημέρα. Άκουσες, αγαπητέ Γιώργο? Άκουσα, βέβαια, άκουσα, και πριν πω οτιδήποτε θέλω να σχολιάσω τις θέσεις των δημάρχων. Ναι. Οι οποίοι είπαν ότι πρέπει το κράτος να καταλάβει. Οι δήμαρχοι θα πρέπει να καταλάβουν ότι το κράτος είναι οι πολίτες. Άλλο είναι το κράτος και άλλο είναι η κρατική εξουσία. Η κρατική εξουσία έχει προέλθει επειδή οι δήμαρχοι επέλεγαν στις περιοχές τους να προβάλλουν τις κομματικές ταυτότητες με τις οποίες εκλέχθηκε ο καθένας, χωρίς τόσο καιρό να έχουν κάνει την αυτοκριτική τους και οι ίδιοι για αυτούς που στήριζαν τόσο καιρό, οι οποίοι τελούν διαρκώς παράβαση καθήκοντος. Δεν μιλάω για τους δημάρχους, μιλάω για την κρατική εξουσία, και εκείνοι συνέχιζαν να το στηρίζουν χωρίς να κάνουν τις νομικές ενέργειες. Άκουσα τον έναν από τους δύο να λέει ότι προσπαθούσαμε να το κρύψουμε. Το να κρύβουμε κάτι είναι έγκλημα βάσει του ποινικό κώδικα. Όταν συμβαίνει ένα έγκλημα και κάποιος το συγκαλύπτει, είναι συνεργός στη συγκάλυψη στο έγκλημα. Αυτό λοιπόν τιμωρείται, αν είναι κακούργημα, με 3 χρόνια φυλάκιση για το συνεργό. Όταν κάποιος φάει 3 χρόνια φυλάκιση, του ανακαλείται η άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, αν έχει σχέση με το δημόσιο. Αυτά για να γνωρίζει ο κόσμος, οι πολίτες, δηλαδή το κράτος, ποια είναι τα δικαιώματά τους. Συνέχισε, δεν σε... Επειδή λοιπόν ναι. Έτυχε σήμερα και με ειδοποίησε ένας φίλος ότι το πρωί μίλαγε η νέα μας πρωθυπουργός, η οποία είπε ότι είναι άξια σεβασμού η δικαιοσύνη και η δικαστική και ότι οφείλουμε να σεβόμαστε κτλ. Οφείλουμε να σεβόμαστε αυτούς που λένε την αλήθεια και που πράττουν τα καθήκοντά τους. Χθες ο κύριος Νικόπουλος είπε στον αέρα ότι μέσα στη διάρκεια των διακοπών δεν ορίσανε δικαστικούς για να εκλεγεί... Όχι μες στη διάρκεια των διακοπών, όχι. Από τον Ιούνιο, από τον Μάιο έπρεπε να έχει γίνει. Και πιο μπροστά, 6 μήνες τώρα. Αλλά είπε κάτι ότι μέσα στη διάρκεια των διακοπών. Μέσα στη διάρκεια λοιπόν των διακοπών να ενημερώσουμε τους πολίτες από την εκπομπή σας, διότι μέχρι τώρα δεν το έχει κάνει κανένα από τα αποκόμματα της Βουλής, ούτε η άκρα δεξιά, ούτε η άκρα αριστερά. Στον Ιούλιο, ο κύριος Γεωργίου, που έχει κάνει τη μεγαλύτερη απάτη εις βάρος των Ελλήνων πολιτών, επαναλαμβάνω, που αυτή είναι το κράτος, το Συμβούλιο Εφετών... Γιώργο, συγγνώμη, μία τελεία, μισό λεπτό, μια ανωτελεία. Έχει ζητήσει ο κύριος Κόλλιας, ο δήμαρχος της Λέρου, να κάνει παρέμβαση. Ναι. Θα τον έχουμε σε λίγο. Συνέχισε. Ναι. Τον τέλος Ιουλίου λοιπόν, το Συμβούλιο Εφετών έβγαλε ένα βούλευμα που παραπέμπει, τέλος Ιουλίου, που φεύγει διακοπές, που παραπέμπει τον Γεωργίου, που έχει κάνει τη μεγαλύτερη απάτη εις βάρος των Ελλήνων πολιτών διαχρονικά, να δικαστεί στις 2 Σεπτεμβρίου, που τα δικαστήρια υποτίθεται δεν έχουν αρχίσει να λειτουργούν κανονικά, στις 2 Σεπτεμβρίου δηλαδή, μιλάμε μεθαύριο, μετά από 3 ημέρες, για πλημέλημα. Όταν έβγαλε το βούλευμα αυτό το Συμβούλιο Εφετών, όλος τυχαίως είχε συνδεθεί εκεί η μήνυση που είχε γίνει με μένα και τον κύριο Θεοδωρίδη παρέα. Από το 12. Ο πρώτος εισαγγελέας δεν είχε ασκήσει ούτε διώξεις, ούτε είχε κάνει προανάκριση, απολύτως τίποτα. Πήγε να μπει υπόθεση στο αρχείο. Δεν το δέχτηκε ο εισαγγελέας να τη βάλει στο αρχείο και την έστειλε και συνδέθηκε στον 8ο ειδικό ανακριτή ονόματι Λινό, γιατί έχω μάθει να λέω τα ονόματα, διότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν τις απόλυτες ευθύνες για την εξαθλίωση του Κοσμάκη. Ένας από αυτούς που έχει τις απόλυτες ευθύνες είναι ο 8ος ειδικός ανακριτής ονόματι Λινός, ο οποίος δεν έκανε και αυτός την προανάκριση, και δεν το λέω εγώ, το λέει το ίδιο το βούλευμα που το Συμβούλιο Εφετών έβγαλε για να παραπέμψει, για να λέμε το βούλευμα είναι η απόφαση του Συμβούλου Εφετών, έτσι καλείται βούλευμα, για να καταλαβαίνουν οι πολίτες που μας ακούν. Γράφει μέσα ότι ο ανακριτής δεν ολοκλήρωσε νομότυπα την προανάκριση. Αυτό λοιπόν είναι κατάχρηση εξουσίας και έπρεπε ο ανακριτής ήδη να διώκεται. Και να διώκεται... Ο κύριος Λινός. Ο κύριος Λινός. Μάλιστα. Με 10 χρόνια υποψήφιος και με στέρηση ασκήσεως επαγγέλματος. Αυτή είναι η κατάσταση στη χώρα, και στις 2 Σεπτεμβρίου, που δεν έχει υποθεί από κανένα μέσο ενημέρωσης και αν η πραγματικότητα για την υπόθεση της Ελστάτ πώς υποτίθεται πάει για πλημέλημα,
ο κύριος Γεωργίου, ο απατεώνας, από κακούργημα που πήγαινε, ναι. Και στο βούλευμα όλος τυχαίως, όλο το Συμβούλιο Εφετών δεν γνώριζε ότι ο κύριος Γεωργίου αλλίωσε τα στοιχεία και μας επηρέασε για το δεύτερο μνημόνιο, διότι δεν αναφέρουν λέξη για το δεύτερο μνημόνιο. Ακριβώς. Αναφέρουν μόνο ότι δεν αλλίωσε το πρώτο γιατί δεν ήταν σε αυτή την καρέκλα. Μάλιστα. Το δεύτερο μνημόνιο είναι αυτό που βούλιαξε τη χώρα. Έτσι. Και οφείλεται σε αυτήν την απάτη. Αυτή η απάτη είναι αποδεδειγμένη μαθηματικά. Μάλιστα. Την έχει καταθέσει η Τράπεζα Πίστεως στο εβδομαδιαίο δελτίο που είχε βγάλει τότε, ότι βάλανε μέσα στοιχεία ΔΕΚΟ έξοδα μόνο για τα επόμενα 17 χρόνια, χωρίς να έχουν υπολογίσει τα έσοδα. Βάλανε μέσα ως δαπάνες πράγματα που έπρεπε να είναι στα έσοδα. Αυτά λοιπόν τα πράγματα δεν γράφονται στο βούλευμα και στις 2 Σεπτεμβρίου, 3 μέρες από σήμερα, με υπηρεσιακή κυβέρνηση, με την κυρία Θάνου, που είναι πρόεδρος του Αρείου Πάγου, αυτός θα πάει να δικαστεί για πλημέλημα και θα γελάει εις βάρος των Ελλήνων πολιτών. Μάλιστα, η εισαγγελία του Αρείου Πάγου, ναι, έχει πάρει ενημέρωση από μένα και από τον κύριο Θοδωρίδη, ναι, 3 φορές, όπου ζητήσαμε να δούμε την κυρία Κουτζαμάνη, η οποία αρνήθηκε να μας δει και της κάναμε καταγγελία εις βάρος της. Μάλιστα. Στο Συμβούλιο του Αρείου Πάγου. Μάλιστα. Οι άνθρωποι είναι τραγικοί. Ωραία. Βάλε μια ανωτελεία. Θα επανέλθουμε, θα κάνεις λίγο πίσω, θα γυρίσεις για να επαναλάβεις κάποια πράγματα, να τα καταλάβουν οι ακροατές μας. Έχουμε τον κύριο Μιχάλη Κόλια, τον δήμαρχο της Λέρου. Κύριε Κόλια. Καλή σας μέρα κύριε Βουλή. Καλημέρα. Δυστυχώς η κατάσταση δεν έχει φτάσει στα όρια, έχει ξεπεράσει τα όρια και πλέον δεν υπάρχουν ούτε αντοχές, ούτε υπομονή και δεν ξέρω πραγματικά τι θα γίνει. Είναι ανεξέλεκτη η κατάσταση. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε και αν ακούτε φωνές, περνάνε από μπροστά μου τουλάχιστον 500 πρόσφυγες. Έχουν ξεπεράσει... Μην τους λέτε κι εσείς όλους πρόσφυγες. Έστω, μετανάστες, ναι. είτε το όπως θέλετε. Όχι, το όπως θέλουμε είναι... Ναι. Εμένα με ενδιαφέρει το πώς θα γίνει η διαχείριση. Μια διαχείριση που είναι παντελής απούσα η κυβέρνηση, όλοι είναι απόντες. Εγώ έχω κληθεί αυτή τη στιγμή με ελάχιστα μέσα, με ελάχιστο προσωπικό, να διαχειριστώ μια κατάσταση που είναι πρόβλημα της Ευρώπης, της Ελλάδος και όχι του Δήμου και των κατοίκων του νησιού, που είναι ήρωες, που βοηθάνε όλοι μαζί, το δίκτυο αλληλεγγύης, η εκκλησία, όλοι βοηθάμε, αλλά πλέον μιλάμε για χιλιάδες κόσμο, ανεξέλεκτη εισρωή. Μπαίνουν από παντού, έρχονται από παντού, ανεξέλεκτα. Έτσι και όποιος μου λέει ότι είναι επικίνδυνο αυτό που λέω, να έρθει να το δει μόνος. Το ότι μπαίνουν ανεξέλεκτα πλέον. Με οποιοδήποτε μέσο θέλουν, με οποιοδήποτε σκάφος, με οποιοδήποτε τρόπο. Είναι εισβολή, δήμαρχε. Εισβολή βεβαίως. Έχω ζητήσει τουαλέτες. Το πρώτο, το α και το ω. Να μας στείλουν τουαλέτες, να μας στείλουν τους γέρες. Δεν έχουν πάρει τίποτα. Οι άνθρωποι του Δήμου, οι ελάχιστοι πλέον, το ελάχιστο προσωπικό, δεν μπορεί να δουλεύει 24 ώρες. Ούτε τα απορριμματοφόρα, ούτε οι άνθρωποι, χωρίς εμβολιασμό, χωρίς να έχουν κάνει ένα εμβόλιο. Με κάθε κίνδυνο. Γιατί οι άνθρωποι αυτοί ιατρικά είναι ανεξέλεκτοι. Και κατάλαβαν τους κινδύνους. Χωρίς οι υπηρεσίες να είναι στελεχωμένες. Η αστυνομία υπολειτουργεί, το λιμενικό υπολειτουργεί, οι πάντες υπολειτουργούν. Τι θα γίνει, τι θα κάνουμε εμείς εδώ πέρα. Το σχέδιό τους... έχω δεχθεί 15.000 από τις αρχές του έτους, με 8.000 μόνιμους κατοίκους. Το σχέδιό τους πέτυχε. Η άλωση της Ελλάδας συνεχίζεται. Όταν η κυρία Τασία λέει ανοίξτε τα σύνορα και να υπάρχουν πύλες εισόδου σε κάθε περιοχή της Ελλάδας κλπ. Η κυρία Τασία, η πρώην υπουργός, πείτε δεν όπως θέλετε και να την πούμε όπως θέλουμε, είναι εκτός τόπου και χρόνου και το δηλώνω δημόσια. Δεν ξέρει τι της γίνεται. Δεν ξέρει τι της γίνεται έτσι. Ας έρθει εδώ να δει την κατάσταση, να δει πώς γίνεται η διαχείριση. Και όλα αυτά που λέει, το να λέμε ευχολόγια είναι το ότι καλύτερο. Και εγώ μπορώ να τα πω. Ναι, ακούσατε πόσα, τα ξέρετε, πόσα εκατομμύρια, πόσες χιλιάδες ευρώ κερδίζει η κάθε βάρκα που έρχεται. Μας έλεγε ο Κότορος, ο δήμαρχος του Αγαθονησίου, ότι κάθε βάρκα που έρχεται μίνιμουμ με 120.000 ευρώ όφελος έχουν οι διακινητές. Βεβαίως. Τα χρήματα, βεβαίως. Κάθε βάρκα και έρχονται 6 με 10 βάρκες λέει στο Αγαθονήσι την ημέρα. Κάθε βάρκα κερδίζει ο διακινητής, μπορεί να τα δίνει τα μισά στους Έλληνες, έτσι σε μένα, σε εσάς,
στο Γιώργο, στον Πέτρο, στη Μαρία, στην Τασία, στην Κατίνα, στην ξέρω εγώ ποια. Υπάρχει κράτος που αυτά πρέπει να τα δει. Έτσι. Εμάς μας ενδιαφέρει Κράτος υπάρχει. να στελεχωθούν οι υπηρεσίες, να στελεχωθεί το λιμεναρχείο, να στελεχωθεί η αστυνομία, να φέρουν πλωτά, να υπάρχει μια αστυνόμευση. Δεν θέλουνε, Δήμαρχε. Δεν θέλουνε αστυνόμευση, Δήμαρχε. Δεν θέλουνε. Εδώ μας έλεγε ο Δήμαρχος της Ήμης ότι πήγαν του Ερυθρού Σταυρού να βοηθήσουν μετανάστες και αρνηθήκαν επειδή ήταν ο Σταυρός επάνω στα ρούχα τους. Εντάξει, τι να σας πω. Εγώ κάνω έκκληση γιατί δεν πάει άλλο. Η κατάσταση έχει ξεφύγει από κάθε όριο. Λοιπόν, να βοηθήσουν τουλάχιστον στα απαραίτητα. Ας στείλουν χημικές τουαλέτες, ας στείλουν τους γέρες, να στελεχωθούν οι υπηρεσίες, να μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Ας στείλουν στρατό να εμποδίζει την εισβολή, διότι εδώ μιλάμε για εισβολή, έτσι, το χειμώνα. Για να μην μιλάμε και δημόσια για το στρατό, αποδεκατισμένος δυστυχώς. Δεν θέλω να λέω περισσότερα γιατί είναι και επικίνδυνα αυτά. Ναι, αυτά που δεν λέμε εμείς τα ξέρουν αυτοί που πρέπει να τα ξέρουν, τα ξέρουν. Πολύ καλύτερα, βεβαίως. Τα ξέρουν οι απ' έξω καλύτερα από εμάς. Έτσι, δεν ξέρω ο κύριος Κατσιβαρδάς και ο κύριος Σαρής αν θέλουν κάτι να ρωτήσουν τον κύριο Δήμαρχο. Όχι, εγώ απλώς εξαφρομής αυτά που είπε ο αξιότιμος κύριος Δήμαρχος, μια παρέμβαση να κάνω. Πρέπει να καταδειχθούν οι συνέπειες αυτής της ανεξέλεγκτης ροής, οι οποίες αφορούν τη δημόσια τάξη και ασφάλεια και τη δημόσια υγεία. Εδώ μιλάμε για ενδεχομένως μεταδιδόμενες ασθένειες. Η υγεία εδώ είναι το πρόβλημα, η δημόσια υγεία. Δημόσια υγεία, μείζωνος σπουδαιότητας. Και αυτό επίσης να καταδείξουμε, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, όταν έρχονται οι δίθεν αυτοί εξαθλιωμένοι και δεν δέχονται την παροχή πρώτων βοηθειών επειδή είναι Ερυθρός Σταυρός με το Σταυρό, και τη στιγμή την οποία είναι μέρος της πολιτικής της κυβέρνησης το να αναγείρουν τζαμιά ως προτεραιότητα τη στιγμή την οποία η Ελλάδα βουλιάζει, αυτά πρέπει να δημιουργήσουν συνειρμούς και προβληματικές και στους πολίτες που θα ψηφίσουν αύριο μεθαύριο και εν γέννη για το τι θα επακολουθήσει στην Ελλάδα. Οι πολίτες όποιον και να ψηφίσουν το τζαμί δεν το γλιτώνουν, αφού το έχουν μέχρι και η Εκκλησία της Ελλάδος έχει υπογράψει να γίνει Κύριε τζαμί. Γουίλς, είναι μείζον. Και η Εκκλησία της Ελλάδος, οι Μητροπολίτες και οι λοιποί είναι συνυπεύθυνοι. Είναι ακριβώς. Είναι ο εξαθλιωμένος που δεν δέχεται. Να πω κάτι. Ναι, κύριε Σαρή. Η συνοδική απόφαση για να γίνει το τέμενο στην Ελλάδα υπογράφηκε πριν πάει το νομοσχέδιο στη Βουλή για να γίνει το τέμενος. Ο Χριστόδουλος που έλεγε τότε θα κόψουμε τα χέρια όποιου πειράξει την Εκκλησία, μπορούσε να το κάνει. Για να ξεκαθαρίζει το τοπίο σιγά σιγά, και επειδή μιλάμε για Σταυρό και επειδή μιλάμε ότι προβλέπανε ότι θα επιτεθούν στη χώρα, κάποια στιγμή θα υποθεί πώς επιτεθήκανε στη χώρα. Διότι αυτοί που υποτίθεται ότι πιστεύουν, το Ευαγγέλιο και στη Γραφή γράφει εν αρχήν ο λόγος. Και αυτό που πάνε να χτυπήσουνε, που δεν το καταλάβαινα, που το λέγατε πολύ καιρό εσείς, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω τι γινότανε, λέει ότι Θεός είναι ο λόγος. Αυτοί λοιπόν που ξέρουν να γράφουν άψογα αρχαία ελληνικά, φροντίσανε να κάνουν τον κόσμο να ψηφίζει με το άρτους. Όπως και αυτοί που ακολούθαγαν τότε, με τους άρτους. Σήμερα λοιπόν που μιλάμε, είναι απόλυτα υπεύθυνοι και σας έχω στείλει βίντεο που σας λέει το βίντεο, που το λένε οι ίδιοι, ποιους ταΐζουνε και ποιοι τους υποθάλπτουν για να τους φέρνουν εδώ. Η κατάσταση στον τόπο είναι τραγική. Και επειδή ακούω το Δήμαρχο, όλο αυτό τον καιρό, το είπα και πριν από λίγο, έχουν την απόλυτη ευθύνη αυτοί που πηγαίνουν και κατεβαίνουν υποψήφια στα κόμματα για να εκλεγούν με αυτούς που κάνανε αυτά που κάνανε. Διότι ο κύριος Τσίπρας, το είχα πει και προεκλογικά, συγκάλυπτε την προηγούμενη κυβέρνηση, όπως συγκάλυπτε και η δικαιοσύνη, γιατί δεν υπάρχει ασυλία το άρθρο 86, όπως θα έχει πει στην εκπομπή σας ο κύριος Σακάς, και εδώ γινόντουσαν εγκλήματα κατά του ελληνικού λαού και όλοι αυτοί δεν ασκούσαν τα καθήκοντά τους και είναι κατάχρηση εξουσίας. Κάθε φορά που έκλεινε μία βουλή, η οποία πήγαιναν 5 μηνύσεις τουλάχιστον μέσα στην περίοδο, και δεν ασκούσαν διώξεις, επειδή η Βουλή είναι εισαγγελικό όργανο και δεν άσκησε τα καθήκοντά της, έπρεπε να διώκεται για κατάχρηση εξουσίας. Και κάθεται τώρα ο Μιχαλολιάκος και ο Κουτσούμπας και λένε κολοκύθια στον κοσμάκι που τα τρώει. Διότι δεν έχει κάτσει να διαβάσει ποτέ τα δικαιώματά του.
Αν ήθελαν να λένε ότι έχουν διαφορετική άποψη για τα θέματα, έπρεπε να έχουν πάει και να έχουν διώξει για κατάχρηση εξουσίας τους προηγούμενους. Δεν έχει γίνει τίποτα από όλα αυτά. Δεν έχει γίνει καμία αγωγή για ηθική βλάβη, για την παραβίαση του συντάγματος, και για το εσχάτη προδοσία δεν είναι μόνο αυτά που έχουν πει για τον Παπανδρέου. Η εσχάτη προδοσία λέει μέσα στις προϋποθέσεις ότι μία από αυτές είναι ότι όποιος παραβιάζει τη γενική ισχύ και την προστασία των ατομικών δικαιωμάτων των Ελλήνων πολιτών που προβλέπει το Σύνταγμα. Αυτά παραβιάζονται καθημερινά από τους ίδιους τους δικαστές, οι οποίοι αφήνουν να παραγράφονται εγκλήματα, αφήνουν το γύρο να πάει για πλημέλημα και όχι για κακούργημα, χωρίς να έχουν ασκήσει διώξεις και χωρίς να έχουν ολοκληρώσει προανάκριση όπως οι ίδιοι όφυλαν. Και το λένε οι ίδιοι. Δεν το λέω εγώ, το λέει το βούλευμα. Μάλιστα. Ο κύριος Κόλλιας. Αγαπητέ Μιχάλη, άκουσες ότι δεν υπάρχει βουλευτική ασυλία. Δεν υπάρχει βουλευτική ασυλία. Δεν το είπα εγώ, τον κύριο Σακάς. Ναι, δεν υπάρχει βουλευτική ασυλία. Κοροϊδεύουνε. Η κυρία Τασία, τις μπουρδες που είπε, υπάρχει μία άλλη συνθήκη η οποία προβλέπει για τη γενοκτονία ότι δεν υπάρχει ασυλία. Αλλά οι βουλευτές που έχουν νομικούς, οι οποίοι χρυσοπληρώνονται από τα κόμματα, που πληρώνονται από τον προϋπολογισμό, που τους πληρώνουν οι πολίτες, που είναι το κράτος, ούτε αυτοί έχουν αρχίσει τα καθήκοντά τους που είναι να προστατεύουν τα δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών. Εδώ μιλάμε για μια κατάσταση στην οποία υπεύθυνοι είναι οι πολίτες που ψηφίζουν αυτούς που ψηφίζουν, ενώ δεν ξέρουν να βγάλουν τα μάτια τους. Και επειδή ο κύριος Νικόπουλος χθες μίλησε για το θέμα της... Ο πρώην πρόεδρος του Αριού Πάγου. Ο πρώην πρόεδρος του Αριού Πάγου πολύ σωστά είπε αποχή, διότι με πάνω από 51% όποιος νομοθετήσει θα πληρώσει τις ευθύνες του. Και αυτή τη φορά θα την πληρώσουν όλοι. Μάλιστα. Προσωπικά μαζί με τον Παναγιώτη κάναμε καταγγελία κατά της εισαγγελέως του Αριού Πάγου για μείζον εθνικό συμφέρον που δεν έκανε τα καθήκοντά της, που αρνήθηκε να συναντήσει Έλληνες πολίτες, τους απαξίωσε, διότι δεν είχε χρόνο και μας έκλεισε ραντεβού για τις 25 Σεπτέμβρη, αφού πρώτα θα είχε αθωωθεί ο κύριος Γεωργίου. Ο κύριος Κόλλιας, στην εισαγγελία του Αριού Πάγου. Ο κύριος Κόλλιας θα μπορούσε να τους έχει πλακώσει στις αγωγές και στις μηνύσεις, αλλά πού να προλάβει ο άνθρωπος. Δεν προλαβαίνει να περιθάλπει εκεί και να... Ο κύριος Κόλλιας όμως εκλέχθηκε με ένα πολιτικό φορέα που δεν είχε πράξει τα καθήκοντά του, ο πολιτικός φορέας που ήταν εκεί, που δεν είχε κάνει ποτέ αυτό που έπρεπε να κάνει. Άκουσε Γιώργο τι λέει ο κύριος Κόλλιας. Δεν εκλέχθηκα με κανένα πολιτικό φορέα. Ανεξάρτητος με το λαό εκλέχθηκα. Με κανένα χρώμα και δεν μ' αρέσουν πλέον τα χρώματα. Κάποτε είχα και εγώ ένα χρώμα. Όπως το λέτε, ζητάω συγγνώμη στον αέρα, οι πιο πολλοί δήμαρχοι εκλέγονται έτσι και θεώρησα ότι έτσι είναι. Πλέον είναι η στιγμή των πράξεων. Τα λόγια και οι υποσχέσεις των πολιτικών τελείωσαν. Εδώ κινδυνεύω, είμαστε σε έκτακτη ανάγκη. Λοιπόν, ή κάποιοι πρέπει να βοηθήσουν ή δεν ξέρω τι θα γίνει. Θα έχουμε ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Όπως είναι αυτή τη στιγμή η ανεξέλεκτη κατάσταση. Απλά είναι. Δεν χρειάζεται δηλαδή. Τι σου λένε δήμαρχε από το κέντρο? Δεν φταίει μόνο η κυβέρνηση αυτή, κύριε Γουίλς. Χρόνια φωνάζω, από τη δεκαετία του 90 φωνάζουμε. Βέβαια. Βεβαίως τώρα έχει ξεφύγει το θέμα. Βεβαίως. Γιατί κανένας δεν είχε τη θέληση να προβλέψει το τι θα γίνει. Όλοι δεν άγγιζαν το πρόβλημα. Αλλά όλοι είχαν τη θέληση, κύριε Δήμαρχε, όλοι είχαν τη θέληση, όλοι, το 99% να κατέβουν υποψήφοι με ένα κόμμα ξανά και ξανά, που κορόιδευε τον κόσμο. Είχαν όλη τη θέληση να πάνε να εκλεγούν για να παίρνουν το μισθό. Είχαν όλη τη θέληση να πάνε να γλύφουν για να παίρνουν ρουσφέτια. Και από εκεί και μετά τους φταίει σήμερα ο κύριος Παπανδρέου. Μόνο. Όλοι οι υπόλοιποι είναι καθαροί. Συμφωνώ απολύτως. Δεν ξέρω να φέρει. Όλοι φταίνε. Όλοι έχουν μερίδιο ευθύνης. Τεράστιο. Το θέμα είναι πόσοι θα αναλάβουν από εδώ και μπρος και πόσοι θα κάνουν από εδώ και μπρος που τουλάχιστον ακούνε αυτά που οφείλουν. Με πρώτους από όλους τους δικαστικούς και τις ενώσεις δικηγόρων, οι οποίοι πάνε και δικάζουν υποθέσεις στα δικαστήρια για να πάρουν τις περιουσίες των Ελλήνων πολιτών, όταν οι τράπεζες έχουν υπεξαιρέσει 200 δισεκατομμύρια, 233 δισεκατομμύρια, τα έχουν χρεώσει στο λαό, μαθηματικά αποδεδειγμένο, με τις ευλογίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία δάνειζε το ελληνικό κράτος, τις τράπεζες, με την εγγύηση του ελληνικού κράτους που ήταν αφαιρέγγιο, υποτίθεται αφαιρέγγιο. Αυτές λοιπόν οι τράπεζες που τη δανείζανε είχαν όργανα, τα οποία όργανα πληρώνονται από το ΦΠΑ των Ελλήνων, που πάει για να πληρώνονται όλοι αυτοί οι χαραμοφάιδες εκεί πέρα,
και υποτίθεται ότι ελέγχουν. Όταν ένας πολίτης παίρνει δάνειο από μια τράπεζα, κάθε χρόνο τον αξιολογούν. Αυτοί δεν αξιολογούσαν κάθε χρόνο ότι τα χρήματα τα πρώτα είχαν επεξαιρεθεί από το 9, ότι τα επόμενα είχαν επεξαιρεθεί από το 10, ότι τα επόμενα είχαν επεξαιρεθεί από το 11. Αυτά είναι δημοσιευμένα και τα ξέρουν όλοι. Και όλοι πάνε να βγουν υποψήφοι μαζί με αυτά τα λαμόγια που σήμερα κυβερνάνε. Που σήμερα, που χθες και τα λοιπά. Πάντως... Όχι, δεν είναι θέα τιμωρησία, κύριε Δήμαρχε. Φταίνε οι πολίτες που πάνε και κατεβαίνουν υποψήφοι με τα λαμόγια για να βολευτούν. Πάντως ο Δήμαρχος... Δεν βγήκε μόνο στο Τσίπρας. Ο Τσίπρας βγήκε με 300 υποψηφίους σε κάθε περιοχή που τρέχανε για να πάρουν μια καρέκλα χωρίς να έχουν κάνει τις υποχρεώσεις τους. Ο Δήμαρχος της Λέρου... Και το γνώριζαν. Για να είμαστε ακριβοδίκαιοι, δεν φταίει μόνο ο Τσίπρας. Αυτό είπα, είναι υποψήφοι που κατεβαίνουν μαζί του και ακόμα και Κύριε Σαρή, ποιο... Σου ήλθε και τον κύριο Πετράκο, ο οποίος κύριος Πετράκος σηκώθηκε μέσα στη Βουλή και ρώτησε γιατί δεν έχουμε κάνει νομικές ενέργειες στην κυρία Κωνσταντοπούλου, η οποία είναι ενήμερη με εξώδικο από τις 25 Ιουνίου, ότι έπρεπε να έχει ασκήσει, να ζητήσει να ασκηθούν οι διώξεις στη Βουλή, γιατί έστω και ένας βουλευτής υποχρεούται να ζητήσει την ψηφοφορία για να μαζευτούν οι 30. Δουλεύουν τον κόσμο ψηλό γαζί που δεν ξέρει τα δικαιώματά του και συνεχίζουν κάποιοι και πάνε υποψήφοι για να βολευτούν. Γιώργο Σαρή, ο Δήμαρχος της Λέρου είναι από τους λίγους που έχω ακούσει να λένε ότι το μεταναστευτικό δεν είναι σημερινό πρόβλημα, έχει αρχίσει από το 1990. Από τη δεκαετία του 90. Και κύριε Γουίλ, φωνάζω από τη δεκαετία του 90. Γιατί ασχολούμαι από τότε με τα κοινά. Είναι όλες οι κυβερνήσεις συνυπεύθυνες από το 90 και ύστερα για το έγκλημα το μεταναστευτικό. Το εθνικό αυτό έγκλημα. Μεγάλο έγκλημα που κληθήκαμε εμείς τώρα να το διαχειριστούμε χωρίς μέσα. Μόνοι μας. Χωρίς η Ευρώπη έχει στρίψει την πλάτη. Έτσι φέρνει τεράστια ευθύνη γιατί δεν απορροφάει ένα μεγάλο ποσοστό από τον κόσμο αυτό και η Ελλάδα είναι ξέφραγο αμπέλι. Ποια Ελλάδα? Δεν έχετε ούτε τη συμπαράσταση της κεντρικής κυβέρνησης. Μόνοι σας το αντιμετωπίζετε στα νησιά. Βεβαίως δεν την έχουμε. Είμαστε μόνοι μας. Χωρίς προσωπικό, με υποστελεχωμένες δημόσιες υπηρεσίες, χωρίς μέσα, χωρίς τίποτα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Δήμαρχε, να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε και καλό κουράγιο, καλό αγώνα. Καλό κουράγιο. Γιώργο Σαρή. Ήταν μαζί μας ο κύριος Μιχάλης Κόλιας, ο Δήμαρχος της Λέρου. Ο Δήμαρχος της Λέρου, ο οποίος δέχεται καθημερινά χιλιάδες επίκους, χιλιάδες εισβολείς, χιλιάδες. Ακούσατε πόσο κέρδος έχει ο κάθε διακινητής μιας βάρκας. Μια βάρκα δίνει κέρδος σε αυτόν που τους φέρνει 50 ανθρώπους. Πόσο μας είπε? Πόσο? 50.000 είπε νομίζω. 3.000. 50 άτομα για το 50.000. 3.000 ο ένας, ναι. 120 με 150.000 κέρδος την ημέρα από μία βάρκα και στέλνουν, λέει, στο κάθε νησί από 6 μέχρι 10 βάρκες. Δηλαδή 1 εκατομμύριο ο κάθε διακινητής κέρδος την ημέρα. Αν μια επιχείρηση, μια βιομηχανία, μεγάλη βιομηχανία, είχε κέρδος καθαρό 1 εκατομμύριο την ημέρα, θα ήταν ευλογία. Θα απασχολούσε 500.000 ανθρώπους. Εδώ συμβαίνουν τραγικά πράγματα. Εθνική προδοσία. Οι Έλληνες τους ευλογούν. Οι Έλληνες τους δίνουν πίσω, τους στέλνουν τις βάρκες να τις φορτώνουν. Ναι. Και γι' αυτό δεν στελεχώνουν τις υπηρεσίες εκεί με προσωπικό. Όταν σου λέει ο Δήμαρχος του Αγαθονησίου ότι έχουμε έναν αστυνομικό και 2 λιμενικούς, οι οποίοι δεν προλαβαίνουν να καλοδέχονται τις βάρκες. Τους ξεφορτώνουν, τους βοηθάνε, τους κρατάνε, μετά πρέπει να τους καταγράψουν. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να τους καταγράψουν κιόλα. Και παίρνουν τις βάρκες οι άλλοι και τους πάνε απέναντι, τις ξαναφορτώνουν και έρχονται. Ακούει κανένας, ρε παιδιά, αυτά που λέμε? Ακούει κανένας? Τους δημάρχους τους ακούει? Τέλος πάντων, Γιώργο, επειδή διακόψαμε κάτι που ήταν επίσης πάρα πολύ σοβαρό, το θέμα του Γεωργίου, των τραπεζών κλπ, όλος ο χρόνος είναι δικός σου. Λοιπόν, να το επαναλάβω. Να επαναλάβεις, γιατί με τη διακοπή χαθήκαμε. Για να καταλάβουν οι ακροατές τι έχει γίνει. Ο Γεωργίου, όταν ανέλαβε καθήκοντα... Θα λες, ο Γεωργίου, ο πρόεδρος, ο δοτός πρόεδρος, ο πρόεδρος της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής, για να καταλαβαίνουν οι ακροατές. Ωραία.
Το Δωτός μπορώ να λέω, γιατί το πρώτο δεν μπορώ να το λέω. Ναι. Ο Γεωργίου λοιπόν ο Δωτός στην Ελστάτ, ο οποίος πήρε μια καρέκλα ενώ ήταν και στο δούνου του, αλλίωσε τα στοιχεία, πέρασε έσοδα στα έξοδα. Το Συμβούλιο Εφετών αυτό δεν το αναφέρει καν, όπως δεν αναφέρει καν ότι αλλίωσε τα στοιχεία για την υπαγωγή της χώρας στο δεύτερο μνημόνιο. Επικαλούνται το ανάποδο, ότι αφού ανέλαβε καθήκοντα μετά που μπήκαμε στο πρώτο, δεν επηρέασε την κατάσταση στη χώρα. Στο δεύτερο λοιπόν μνημόνιο παραχωρήθηκε η εθνική κυριαρχία και όχι στο πρώτο. Αυτό λοιπόν δεν το αναφέρουν καν στο βούλευμά τους. Με τον Παναγιώτη το Θοδωρίδη είχαμε κάνει μία μήνυση για τις τράπεζες για τα 233 δισεκατομμύρια. Μάλιστα. Από το 12 έφτασε η υπόθεση στον ανακριτή, στον εισαγγελέα Εφετών, όταν ακόμα ήταν στην προανάκριση η υπόθεση. Ο ανακριτής δεν έκανε προανάκριση και μέσα στο βούλευμα το Συμβούλιο Εφετών γράφει ότι επιστρέφεται η υπόθεση για να γίνει νομότυπα η διαδικασία. Μάλιστα. Πριν όμως γίνει η διαδικασία, βγάζουν το βούλευμα με το οποίο παραπέμπουν τον Γεωργίου, τον Δωτό, για πλημέλημα. Ενώ θα μπορούσαν να το γυρίσουν πίσω, να ολοκληρωθεί, διότι δεν τρέχει καμία παραγραφή. Το χρονικό διάστημα της παραγραφής τρέχει από την ώρα που δεν υπάρχει προανάκριση. Όταν υπάρχει προανάκριση, δεν τρέχει το διάστημα που λένε βιαζόμαστε. Αν μια υπόθεση είναι 5 χρόνια στον ανακριτή, κακός, δεν πρέπει να είναι, αλλά λέω αν είναι 5, αυτά τα 5 δεν τρέχει η παραγραφή. Μάλιστα. Όλα λοιπόν αυτά είναι δικαιολογίες πάνω στην άγνοια των πολιτών, την οποία την συνυποστηρίζουν όλοι οι πολιτικοί φορείς. Διότι αν δεν την συνυποστήριζαν, θα είχαν καλέσει τα μέλη τους να τους βάλουν σε δικόγραφα προκειμένου να προστατευτούν. Οι άνθρωποι είναι τσαρλατάνοι και έχουν τόσους πολλούς υποψήφιους τσαρλατάνους, διότι εδώ, όπως είπα και στο Δήμαρχο, δεν έχει να κάνει ο Τσίπρας, έχει να κάνει με όλους αυτούς που τρέχουν για να πάρουν μια καρεκλίτσα χωρίς να καταλαβαίνουν τις ευθύνες των πράξεών του και τις συνέπειες των πράξεών τους. Ο Καμένος αυτά τα γνωρίζει πάρα πολύ καλά, διότι από το site που τον έσπρωξε να μπει στη Βουλή γράφτηκαν τα πράγματα, τα περισσότερα από αυτά. Ότι για παράδειγμα πήγαμε στο δούνου του 2 μέρες πριν γίνει το ΕΚΟΦΗΝ για να μην μπορούμε να πάρουμε την ευρωπαϊκή στήριξη, και αυτό γιατί μέσα στην επιτροπή που έγινε στη Βουλή, που τα άκουγε η κυρία Κωνσταντοπούλου και οι λοιποί βουλευτές, υπόθηκε επιλέξει αυτό το πράγμα και δεν αντέδρασε κανείς. Επίσης υπόθηκε ότι τα ΣΟΑΤ του Σιμίτη ήταν ακαταχώρητα επί 10 χρόνια. Μιλάμε για πλαστογραφία εθνικών λογαριασμών και το είπε ο καθήλυν αρμόδιος για αυτό. Οι εισαγγελείς δεν ακούνε, δεν βλέπουνε, δεν ξέρουν τίποτα. Το είπε ο καθήλυν αρμόδιος. 10 χρόνια παραποίηση εθνικών λογαριασμών. Και σήμερα κόβουνε τις συντάξεις γιατί λέει δεν έχουμε να πληρώσουμε. Είχαν να δώσουν 233 δις στις τράπεζες, είχαν να τα ρευστοποιήσουν οι Ευρωπαίοι στους αφαιρέγγιους Έλληνες που τα έχουν εγγυηθεί, ξέρανε να κόβουν μισθούς και συντάξεις, αλλά δεν ξέρανε να ελέγξουν το τραπεζικό σύστημα της χώρας, δεν ξέρουν ότι στις Μπαχάμες οι μαρίνες όλες είναι ελληνικές, οι φτωχοί Έλληνες. Προσπαθούν να διαλύσουν τη χώρα για αυτό που είπατε, που είναι πολύ πολύπλοκο για να το εξηγήσω τώρα. Θα πρέπει να χρειαστεί μια σειρά εκπομπών που θα ανοίξουμε διαδικτυακή τηλεόραση για όσους ενδιαφέρονται να μάθουν και για όσους ενδιαφέρονται να στηρίξουν. Γιατί είναι πολύ μεγάλο το θέμα για να το αναλύσει εδώ. Από εκεί και μετά λοιπόν αυτά τα θέματα ο Καμένος τα είπε μέσα στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης το 12. Το Σεπτέμβριο του 12. Όπως υπόθηκαν και στη Βουλή. Όπως τα γνωρίζουν όλοι. Και είναι μαθηματικά αποδεδειγμένο η υπεξαίρεση και ο κόσμος δεν καταλαβαίνει και φοβάται μη του βγάλει διαταγή πληρωμής ο κλέφτης και ο απατεώνας. Γιατί το έχουν επιτρέψει οι δικαστικοί. Όχι μόνο και οι νομικοί. Αυτό είναι ένα δεύτερο, αλλά οι δικαστικοί και ειδικά οι εισαγγελείς είναι υποχρεωμένοι να το κάνουν αυτεπαγγέλτος αυτό. Είναι υποχρεωμένοι εκ του νόμου να το κάνουν αυτεπαγγέλτος. Και εκεί κάνουν κατάχρηση εξουσίας. Δεν είχα διαβάσει τον ποινικό κώδικα, τον διάβασα μέσα τον τελευταίο μήνα. Κάνω μόνο αυτό. Δεν κοιμάμαι για να διαβάσω τον ποινικό κώδικα να τον μάθω απ' έξω.
Δεν γνώριζα το ποινικό κώδικα, γνώριζα λίγα τα αστικά. Τώρα λοιπόν φρόντισα να μάθω τα ποινικά, διότι έτυχε να συνδεθεί η υπόθεση, η δικιά μας. Ο δε εισαγγελέας Σπυρόπουλος, που είχε την προσωπική μου μήνυση, που είναι 10 φορές μεγαλύτερη από αυτήν που έχει πάει στη Βουλή και κάθεται από τον Οκτώβριο, την έκλεισε χωρίς να με έχει ενημερώσει γιατί. Όταν έχει δεκαπλάσια στοιχεία από τα ίδια και άλλα 10 φορές περισσότερα από αυτήν που είναι ήδη στη Βουλή, από τον κύριο Αθανασίου, την οποία την έχουν στο σιρτάρι. Κανονικά. Την έχουν εκεί και τη βλέπουν. Όλοι αυτοί σήμερα, ο κύριος Μιχαλολιάκος για παράδειγμα, που ενημέρωσε τη βουλευτή του προσωπικά όταν ανέβηκα στην Αθήνα, θα έπρεπε να έχει στραφεί κατά των βουλευτών των υπολείπων, αν εννοούσε αυτά που έλεγε. Ή ο κύριος Κουτσούμπας με τα κομμουνιστικά τα αουαουα. Τι θα κάνουμε Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν τα γνωρίζουν, κύριε Βίλς. Τα γνωρίζουν και τα συγκαλύπτουν δολίως. Τι θα κάνουμε για να βγάλει από το συρτάρι ο κύριος Σπυρόπουλος την μήνυση? Αυτό είναι δικιά μου υπόθεση. Αυτό επειδή αφορά εμένα προσωπικά και επειδή έχω υποστεί ζημία, θα τη ζητήσω από τον ίδιο προσωπικά με αγωγή και θα ζητήσω και την ποινική του δίωξη για 10 χρόνια. Διότι με δόλο έβαλε την υπόθεσή μου στο σιρτάρι, είναι 10 φορές μεγαλύτερη από την προηγούμενη, έχει μέσα όλα τα στοιχεία των τραπεζών, όλα τα στοιχεία της κατασφατάλησης του ΕΣΠΑ στην Ελλάδα, που ο Μηταράκης υπέγραφε 10 εκατομμύρια με καμία θέση εργασίας και ο κόσμος σήμερα είναι άνεργος και τρέχει να ψάχνει να βρει συσίτιο. Η Εκκλησία δίνει τα συσίτια το 80% στους ξένους, στους λαθρομετανάστες, όχι στους ξένους, στους λαθρομετανάστες. Διότι αν θέλανε να λέγονται αυτό που τους ονομάζουν οι υπόλοιποι, θα έπρεπε να μπουν, να πάνε να ζητήσουν πολιτικό άσυλο και να έχουν τα έγγραφά τους μαζί, όπως είπατε πολύ σωστά πριν. Και αυτό το συγκαλύπτει επίσης η Εκκλησία, που δέχτηκε να βγει το τέμενος και μετά πήγε το θέμα στη Βουλή και ακόμα και η κυρία Διαμαντοπούλου αναρωτιότανε ποιοι το ζήτησαν. Όταν πήγε το αίτημα στη Βουλή δεν υπήρχε καμία μειοψηφία, δεν ξέρω πώς τα λένε, που να είχε ζητήσει να γίνει τέμενος. Καμία. Το λέει η Διαμαντοπούλου, που είναι από αυτούς που θέλανε να γίνει. Και η ίδια το αναρωτιόταν, όποιος διαβάσει τα πρακτικά της Βουλής εκείνη την ημέρα θα γελάει. Είναι σαν το τωρινό που λένε δεν στηρίζουμε την κυβέρνηση, αλλά τη στηρίζουμε, αλλά δεν τη στηρίζουμε, αλλά ψηφίζουμε υπέρ των νομοσχεδίων, η τραγική του ποταμιού και οι όλοι υπόλοιποι. Διότι αυτή τη στιγμή η Βουλή, όλο το καλοκαίρι που δούλευε και ο κόσμος έκανε διακοπές, ψήφιζε νομοσχέδια με χαμένη την δηλωμένη, με χαμένη την μεγάλη την πλειοψηφία, με την μικρή την πλειοψηφία, με όλα. Και υπάρχουν βουλευτές του καμένου, τραγικοί, μιλάμε τον άνθρωπο, που αν σας ακούσετε τι λέγανε την ημέρα που ψηφιζόταν ο νόμος Ιθαγένειας, όχι ναι μεν αλλά δεν φεύγουμε κιόλας, μένουμε στην κυβέρνηση, διότι κοιτάνε μόνο τους άρτους. Τίποτα άλλο. Μάλιστα. Τι γίνεται τώρα με την δίκη που υπάρχει στις 3 του μηνός, πότε είπες? Ό,τι και να κάνουνε, σας το λέω, δεν τη γλιτώνουνε, διότι κάθε φορά που εμφανίζεται ένα στοιχείο είναι υποχρεωμένη βάσει του ποινικού κώδικα, του κώδικα ποινικής οικονομίας, να ξανανοίξουν την υπόθεση. Και επειδή αυτά είναι συγκεκριμένα, υπάρχει συγκεκριμένο άρθρο που θα τις κινήσουνε, θέλουνε δεν θέλουνε. Και αυτό σας το εγγυώμαι 100%. Επειδή δεν ολοκλήρωσες προηγουμένως για την μήνυση που είχες κάνει και την έβαλες στο σιρτάρι, η μήνυση που είχα κάνει ήταν επακόλουθο της προηγούμενης, γιατί δεν είχα προλάβει να ολοκληρώσω όλη τη διαδικασία και όλα τα οικονομικά στοιχεία. Η πρώτη είχε κατατεθεί 9 Δευτέρου του 12 στον Άριο Πάγο, όταν έγινε η μομφή κατά του εισαγγελέα Πεπώνη, τον οποίον τιμώ, διότι έκανε τα καθήκοντά του, και από εκεί και μετά ξεκίνησε μια διαδικασία η οποία τράβηξε 3 χρόνια, που δεν προβλέπονται αυτά τα χρονικά περιθώρια, αλλά τράβηξε 3 χρόνια και έχει φτάσει στη Βουλή από τον Οκτώβριο του 2014. Η επόμενη μήνυση που είναι 140 σελίδες και έχει μέσα όλα τα ΦΕΚ και όλες τις αποδείξεις της υπεξαίρεσης και το πώς μοιράστηκε όλο το έσπασε ημέτερους, γιατί είπε χθες ο κύριος Ντάσκας ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ένα 700. Αν λοιπόν κάποιος έχει μια επιχείρηση 100.000, που κάνει τζίρο 100.000 ευρώ, για να καταλαβαίνει ο κόσμος νούμερα συγκεκριμένα, δεν μπορεί να βγάλει στο εξωτερικό 100.000 ευρώ, μπορεί να βγάλει το φόρο που δεν πλήρωσε. Άντε να είναι 20, άντε να είναι 15, για να βγάλει ένα 700 πρέπει να έχει 15 ζωές να ζήσει. Αυτοί που βγάλαν έξω τον 700 είναι αυτοί που πήραν επιδότηση ένα 700 με καμία θέση εργασίας, με κανέναν έλεγχο αν έγινε το έργο, με βάση τον νόμο 3908 του 2011, που δεν ελέγχθηκαν ποτέ και που δεν έγιναν καν οι επιχειρήσεις αυτές. Δεν υπάρχουν. Αυτό εννοούσε ο κύριος Δάσκας. Όταν λοιπόν αυτά... Εγώ οφείλω να πω αυτά που ισχύουν. Όταν λοιπόν αυτά γινόντουσαν, έλεγε ο Σαμαράς ότι αν χρησιμοποιήσουμε το μισό ΕΣΠΑ, 7 δις, θα δημιουργηθούν 300.000 θέσεις εργασίας, που σημαίνει 23.000 ευρώ ανά θέση εργασίας,
Τα ίδια είπε και ο Τσίπρας. Τα είχε πει ο Σαμαράς στο Λαύριο, θυμάσαι. Τα είχε πει ο Σαμαράς στο Λαύριο 1η Μαΐου του 12. Μπράβο. Ότι θα κάνουμε τους νοικοκυρέους. Άλλα έλεγε και άλλα έκανε. Βέβαια το ξέρει όλος ο κόσμος. Τα ίδια όμως έλεγε και ο Τσίπρας αργότερα. Τα ίδια έλεγαν και οι Σιριζέοι αργότερα. Ο κύριος Βίτσας που είναι πρόεδρος στην Επιτροπή της Βουλής, αντιπρόεδρος στην Επιτροπή της Βουλής, τα έχει πει στον Αντένα, αλλά τα είπε τότε πριν γίνει η κυβέρνηση. Τώρα τα ξέχασε που έχουν πάει τα ΕΣΠΑ. Τα ξέρουν και στο οικονομικό επιτελείο του ΣΥΡΙΖΑ όλοι. Είχαν ενημερωθεί προσωπικά από μένα και αυτοί τα ξέχασαν όλα και σήμερα μιλάνε για ανάπτυξη ότι θα πάρει 30 χρόνια. Ο κύριος Τσίπρας το είπε. Ελπίζω, λέει, τα επόμενα 30 χρόνια να έχει αρχίσει η ανάκαμψη. Και οι αφελείς οι Έλληνες πολίτες, ομιλία του υπάρχει το ηχητικό. Είναι αφελείς όσοι φοβούνται, πάνε και πληρώνουν φόρους για να πληρώνουμε, λέει, τουαλέτες εμείς ως λαθρομετανάστες που είναι εισβολής. Είναι άξιο της μοίρας τους. Όποιος φοβάται έτσι όπως είναι η κατάσταση σήμερα, είναι άξιος της μοίρας του, κύριο Βίλη. Όποιος σήμερα δεν αποφασίσει να συσπηρωθεί γύρω από δικόγραφα με στοιχεία που τα έχουν δει όλοι, γιατί από μένα προσωπικά τα έχουν δει πάνω από 4.000 άνθρωποι, προσωπικά από μένα, τότε είναι άξιο της μοίρας τους. Όποιος φοβάται να πάει να αντιμετωπίσει στο δικαστήριο την τράπεζα, είναι άξιος της μοίρας του. Ο δικηγόρος δε της τράπεζας που θα βρεθεί απέναντι, ο δικηγόρος δε της τράπεζας που θα βρεθεί απέναντι, όταν γίνεται η υπόθεση, εκδικάζεται, αν ο δικηγόρος ψευδορκήσει ή υπερασπιστεί τον πελάτη του, ένα από τα δύο, με ψευδή στοιχεία, διότι οι δικηγόροι γνωρίζουν ότι έχουν υπεξαιρεθεί τα χρήματα, μπορεί στο δικαστήριο μέσα να ζητήσει τη σύλληψη του δικηγόρου. Στο δικό μου δικαστήριο που εκδίκασα, ο δικηγόρος δεν τόλμησε να μιλήσει και δεν γνώριζε αυτό. Στο επόμενο που θα εκδικάσω, που είναι αγωγή αποζημίωσης που έχει κατατεθεί από το 2013, τότε ο δικηγόρος που θα μιλήσει θα πάει αυτόφορο. Και σας το λέω εν τιμή αυτό. Μα γι' αυτό δεν μιλήσανε στη δίκη τη δική σου. Εν τιμή σας το λέω αυτό, θα πάει στο αυτόφορο. Με οποιασδήποτε συνέπειες και αν υπάρχουν. Ο δικηγόρος που θα τολμήσει να μιλήσει θα πάει αυτόφορο. Όπως και ο εισαγγελέας που θα πάει τη μήνυση, διότι εγώ έχω πάθει μια ζημιά. Και τη ζημιά μου θα την πάρω τούμπα να κατέβει το σύμπαν. Αυτοί λοιπόν που περπατάνε στο σκοτάδι και δεν βλέπουν την αλήθεια και αφήνουν τον κοσμάκι τον Έλληνα πολίτη να καταστρέφεται, έχουν την απόλυτη ευθύνη. Μάλιστα. Θα ανοίξουμε διαδικτυακό κανάλι για να μην υπάρχει το θέμα που μου λένε όλοι. Θα ανοιχτεί διαδικτυακό κανάλι πολύ σύντομα. Θα μας πεις γι' αυτό. Θα μας πεις γι' αυτό μία φορά την εβδομάδα τουλάχιστον θα ενημερώνονται όλοι για τα δικαιώματά τους και μόνο. Διότι φρόντισαν αυτοί που είχαν την παιδεία στα χέρια τους και ξέρουν όλοι που είχαν την παιδεία από το 1833 να βγάλουν ό,τι έπρεπε να ξέρουμε και να μην ξέρει κανείς τίποτα. Η τυφλή οδηγεί. Μάλιστα. Επειδή είπες για τον Τσίπρα προηγουμένως ότι συνεχίζεται η ίδια πολιτική και τακτική, λεφτά του ΕΣΠΑ και χωρίς θέσεις εργασίας, χωρίς ασφαλιστική και φορολογική ενημερότητα κτλ. Αυτό έγινε το 12. Όταν δεν είχαν λεφτά να πληρώσουν μισθούς και συντάξεις, ψηφίσανε νόμο το Δεκέμβριο του 12, όπου μπορούσαν να επιδοτηθούν επιχειρήσεις που παίρνανε 10 εκατομμύρια ευρώ επιδότηση χωρίς φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα. Και τον άλλον τον πάνε μέσα γιατί επειδή πουλάγε κουλούρια να ταΐσει το παιδί του. Μάλιστα. Καραγκιόζητες που μιλάνε. Τι θυμάσαι την περίπτωση στο αεροδρόμιο του Ελληνικού εδώ, στο Δήμο Ελληνικού, που έξω από το μετρό συλλάβανε τον κουλουρά, τον Έλληνα κουλουρά που πουλούσε κουλουράκια και του βάλανε και πρόστιμο, δεν θυμάμαι πώς, χιλιάδες ευρώ, γιατί πουλούσε κουλούρια χωρίς άδεια και ήταν άνεργος και είχε και 2 παιδάκια. Θέλετε να σας πω ένα ακόμα ωραίο, γιατί τώρα έχουν βρεθεί κάποιοι άνθρωποι που βοηθάνε και απομαγνητοφωνούν. Θα ήθελα να πω κι εγώ κάτι ωραίο, αλλά δεν πειράζει, εσύ προηγείσαι. Όχι, πες το. Λοιπόν, είναι μέσα στην Εξεταστική Επιτροπή ο Σάββας Ρομπόλης. Μάλιστα. Και τον ρωτάνε οι βουλευτές. Πες ποιος είναι ο Σάββας Ρομπόλης, αυτά πρέπει να τα λες. Ακριβώς τη θέση δεν τη θυμάμαι, είναι στη ΓΕΣΕ, αλλά δεν θυμάμαι πού ακριβώς οι λεπτομέρειες. Είναι ο σύμβουλος της ΓΕΣΕ που είχε πάρει τη θέση, πήρε τη θέση του Ρωμανιά. Ήταν και ο Ρωμανιάς εκεί, στη ΓΕΣΕ. Ερωτάτε λοιπόν από τους βουλευτές για την περίοδο εκείνη. Και λέει ο άνθρωπος ότι όταν ήρθε εδώ η Τρόικα, μας είπε ότι οι Έλληνες πολίτες όσο καιρό εργάζονται δίνουν για παράδειγμα λέω, 100 ευρώ. Μάλιστα. Για το συνταξιοδοτικό τους. Ναι. Και λαμβάνουν όταν βγαίνουν στη σύνταξη, τους είπανε οι ξένοι, 260 ευρώ. Έτσι τους είπανε. Ναι.
Όταν στην Ευρώπη δίνουν 100 και παίρνουν 130. Μάλιστα. Με αυτό λοιπόν το σκεπτικό, οι βουλευτές μας που αγαπάνε την πατρίδα και τους πολίτες, αποφασίσαν να μειώσουν τις συντάξεις στα επίπεδα που έχουν φτάσει σήμερα, που θα φτάσουν ακόμα παρακάτω γιατί είναι ψηφισμένα από το 10. Ναι, να μειώσουν τις συντάξεις των Ελλήνων πολιτών, όχι τις δικές τους. Όχι βέβαια. Αποφασίσανε με αυτό το σκεπτικό, ότι επειδή είπαν η Τρόικα ότι παίρνουν 270, αποφασίσανε για το καλό του τόπου, για να βγουν τα ασφαλιστικά ταμεία, να μειώσουν τις συντάξεις στα επίπεδα των 50% κάτω, με τα 270. Αποδείχτηκε, όπως είπε ο Ρομπόλης, ότι οι Έλληνες δίνανε 100 και παίρνουν 128, αν θυμάμαι καλά τα ποσοστά τώρα. Κάπου εκεί είναι, πάντως δεν έχει σημασία, ιδιαίτερη σημασία. Που σημαίνει ότι τους κλέψανε εμψυχρό το 50% της σύνταξής τους. Διότι ήταν με ψευδή στοιχεία. Αυτή λοιπόν η ζημία με δόλο πρέπει να αποζημιωθεί. Και πρέπει να αποζημιωθεί από την Τρόικα, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, από τα ευρωπαϊκά όργανα, από όλους αυτούς τους συλλήβεις που είναι εκεί πέρα και υποτίθεται διαβουλεύονται και διαπραγματεύονται σκληρά με τον κύριο Τσίπρα, που ήταν πολύ σκληρό στη διαπραγμάτευση, μαζί με το δούνου του οποίου πρόεδρος ήταν τότε η Λαγκάρντ, όχι πρόεδρος, συγγνώμη, ήταν υπουργός οικονομικών της Γαλλίας, όταν έγινε το παραμύθι της πρώτης αλίας των στοιχείων. Αυτά λοιπόν τα πράγματα τα είπανε μέσα στην Εξεταστική Επιτροπή. Την ίδια στιγμή, επειδή η Εξεταστική Επιτροπή και ο κύριος Μητρόπουλος που λέει παραγράφηκε το αδίκημά μου, δεν λέει δεν έκανα το αδίκημα, λέει παραγράφηκε. Αυτό είναι τραγικό, δηλαδή λέει ένας άνθρωπος στην τηλεόραση, με αδικείται γιατί παραγράφηκε το αδίκημά μου. Γιατί παραγράφηκε το αδίκημά του? Διότι δεν έκαναν κάποιοι τη δουλειά τους. Και γιατί συνεχίζει να μην ασκούνται διώξεις? Διότι δεν συμπληρώνονται στοιχεία πρόσθετα, που θα μπορούσαν εύκολα να συμπληρωθούν 2 πρόσθετα στοιχεία ή 1 πρόσθετο στοιχείο. Τα πράγματα είναι απλά αν θέλεις. Όταν δεν θέλεις είναι το πρόβλημα. Χθες το βράδυ έμαθα για την υπόθεση αυτή του κυρίου Μητρόπουλου, ότι μαζί με 2 άλλους δικηγόρους, ξέρω τα ονόματά τους, είχαν αναλάβει μια υπόθεση από την οποία θα έπαιρναν αμοιβή 3 εκατομμύρια. Αυτό που λέω τώρα το ξέρω από έναν από τους πλέον έγκριτους νομικούς και έναν ανώτατο δικαστή. Πήρε ο κύριος και οι 2 αυτοί δικηγόροι προσέλαβαν τον κύριο Μητρόπουλο, του ζητήσανε να συνεργαστούν για να τους βοηθήσει σε αυτή την υπόθεση. Ο κύριος Μητρόπουλος λοιπόν πήρε την αμοιβή, τα 3 εκατομμύρια, τους έδωσε 200.000 ευρώ και έβαλε τα άλλα στο δικό του λογαριασμό. Αυτή είναι η ουσία. Και τον κατήγγειλαν οι 2 άλλοι δικηγόροι ότι έκανε αυτό το πράγμα. Τα έβαλε στο λογαριασμό του, τα δήλωσε μετά. Τι έκανε? Και διεκδικούν να πάρουν την αμοιβή τους, να πάρουν από 1 εκατομμύριο αμοιβή ο καθένας. Έτσι, αυτή είναι η υπόθεση του κυρίου Μητρόπουλου. Δεν ξέρω αν έχει γραφτεί κάπου, αν έχει υποθεί. Είναι γνωστή? Όχι τόσο γνωστή, έχουν γραφτεί κάποια πράγματα, αλλά τόσο αναλυτικά δεν τα έχω διαβάσει. Για αμοιβή, ότι προερχόταν από κάτι συναδέλφους. Ναι, πόσα ήταν τα ποσά, έχει γραφτεί? Ότι ήταν 3 εκατομμύρια και θα παίρνανε 3 εκατομμύρια δολάρια. Θα παίρνανε από 1 εκατομμύριο ο καθένας και ο Μητρόπουλος θα πήρε και τα βάλε στην τσέπη και τους έδωσε 200.000 μόνο. Όχι, αυτή η λεπτομέρεια. Και γίνανε βαπόροι οι άλλοι 2. Έτσι, οι άλλοι 2 συναδελφοί σου γνωστότατοι δικηγόροι. Ο ένας ήταν και στέλεχος του Πασόκ, μάλιστα, και γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας επί Ανδρέα Παπανδρέου. Γνωστός και μη εξαιρεταίος. Έτσι, και τον κατήγγειλαν τον Μητρόπουλο αυτοί οι 2. Και καλά κάνανε βέβαια, έτσι, όταν οι συμφωνίες είναι συμφωνίες. Από 1 εκατομμύριο καθένας. Όχι 2.800 ο Μητρόπουλος και 200.000 οι άλλοι που ήταν δική τους η υπόθεση. Τέλος πάντων, επειδή είπες για τον Τσίπρα λοιπόν και τα λοιπά, και ο Τσίπρας συνεχίζει το ίδιο παραμύθι, συνέχιζε, γιατί ελπίζω να μην ξανασυνεχίσει, έτσι, ότι θα φέρω από την Ευρώπη πόσα δισεκατομμύρια, είπε 30, και ήταν, αγαπητέ Γιώργο Σαρή, τα δισεκατομμύρια του ΕΣΠΑ. Αυτά έτσι και αλλιώς θα ερχόντουσαν. Πέτυχα λέει να πάρουμε ενίσχυση, αυτό παραλίγο δηλαδή άμα θα περάσουν και σε δανεικά. Αυτά είναι τα λεφτά που μας χρωστάει η Ευρωπαϊκή Ένωση του ΕΣΠΑ, τα οποία δεν έχει καταφέρει καμία κυβέρνηση, παρά τις αλχημίες και παρά τα χαριστικά που δίνουν από εδώ και από εκεί στους δικούς τους, να τα απορροφήσει όλα. Δεν μας είπες τίποτα γι' αυτό?
ποτέ δεν κατάφερε να απορροφήσει τα κονδύλια αυτά και τα παίρνουν και τα δίνουν στους Ούγγρους ή στους Σλοβαίνους. Αυτά, κύριε Βίλς, δεν είναι τα δισεκατομμύρια του ΕΣΠΑ. Αυτά είναι τα δισεκατομμύρια του ΦΠΑ που φεύγουν από την Ελλάδα εντάξει, και μετά μας τα γυρνάνε και μας λένε σας δώσαμε ΕΣΠΑ. Μέχρι στιγμής προσπαθώ μανιωδώς να βρω ποιο είναι το ποσοστό του ΦΠΑ από αυτό που εισπράττεται στη χώρα που πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι. Αυτό που μόνο υπάρχει είναι ότι το ΦΠΑ μπήκε όταν μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επειδή δεν υπάρχει, μου δίνετε το δικαίωμα, όχι εσείς, μου δίνετε το δικαίωμα γενικώς να λέω ότι όλο το ΦΠΑ το παίρνουν οι Ευρωπαίοι. Διότι όταν μιλάμε για διαφάνεια θα έπρεπε να ξέρουμε και να βρούμε όταν βαράγει στο ΦΠΑ να βγαίνει πάνω στο διαδίκτυο πρώτη επιλογή πόσο ΦΠΑ μένει στη χώρα και πόσο φεύγει έξω. Αυτή τη στιγμή λοιπόν δεν υπάρχει αυτή η πληροφορία. Ψάχνω μανιωδώς να τη βρω. Διότι εδώ μας δουλεύουν πολλά χρόνια. Αυτό το παραμυθάκι όμως θα τελειώσει τώρα. Φαντάζεστε όμως, αγαπητοί μου φίλοι, ότι από τον υδρότα μας, από το αίμα μας, από τη δουλειά μας, όταν παίρνουμε 100 ευρώ το μήνα, παράδειγμα λέω, σύνταξη ή μισθό, το 23% δεν έχει αγοραστική ικανότητα. Δηλαδή πας στο φούρνο να πάρεις ψωμί και δεν σου δίνει ψωμί για τα λεφτά που του δίνεις, σου κρατάει το 23% για φόρο. Φόρο για το ψωμί που αγοράζεις να φας, αγαπητέ μου φίλε. Αυτός ο φόρος, κύριε Βίλς, παρόλο που δεν ξέρουμε, παρόλα αυτά είναι και παράλογος. Διότι είναι ΦΠΑ προστιθέμενης αξίας, είναι φόρος προστιθέμενης. Μία επιχείρηση που πληρώνει ΦΠΑ από το πρώτο προϊόν που πουλάει δεν έχει κερδίσει. Διότι η επιχείρηση έχει να κάνει επενδύσεις, έχει να πληρώσει προσωπικό, έχει να πληρώσει πάγια έξοδα που είναι από 3.000 ευρώ. Και όταν λοιπόν έχεις 3.000 ευρώ έξοδα, η προστιθέμενη αξία είναι αφού πουλήσεις πρώτα 1.500 ευρώ κόστους προς 3.000 ευρώ, μετά είναι προστιθέμενη αξία. Τα έξοδα δεν τον υπολογίζουν μέσα. Το ενίκιο δεν υπολογίζεται μέσα. Σήμερα που μιλάμε, αλλάξανε τον κώδικα τον κώδικα πολιτικής δικονομίας που έχει σχέση με τα αστικά δικαστήρια για να βγάλουν τα σπιτάκια του Κοσμάκη σε πληστηριασμό, που πήγαν ένα νομοσχέδιο που λένε θα το φτιάξουμε μέχρι τέλος του χρόνου να μην πηγαίνει στο πληστηριασμό. Ποιος, ο κλέφτης, θα πάρει το σπίτι του πολίτη που είχε ιδρώσει να το φτιάξει την πρώτη κατοικία ή τη δεύτερη κατοικία, το εξοχικό του βασικά, δεύτερη κατοικία, το εξοχικό του, ο οποίος δούλευε 30 χρόνια. Γιατί, για να πάρει να αναστηλώσει το πατρικό του, να αναστηλώσει και τα λοιπά. Ναι. Και κρατάνε λοιπόν τις αξίες στο Θεό, διότι αν τις κατεβάζανε τις αξίες, θα έπρεπε οι τράπεζες να καλύψουν τα ίδια κεφάλαια που δεν τα είχανε και πάλι γι' αυτό για τις τράπεζες έγινε. Και πληρώνει ο Κοσμάκης χαράτσια και τα λοιπά με αξίες που δεν υφίστανται, αλλά θα τα χάνει στην εμπορική, διότι το δικόγραφο που είχαν φτιάξει ως υπέρβαση, γιατί τα παιδιά που ήταν εκεί είχαν ζητήσει κούρεμα και όχι διαγραφή και αποζημίωση. Είχαν ζητήσει κούρεμα και όχι διαγραφή δανείου και αποζημίωση. Ενώ φορέας για την απάτη που είχε στηθεί εις βάρος των πολιτών. Η κίνηση που δημιουργείται τώρα, έτσι. Δημιουργείται καινούργια κίνηση, διότι έχω αποχωρήσει από πέρσι από εκεί και δεν είχα σκοπό να αποχωρήσω, απλά είχα σκοπό να ολοκληρωθούν τα πράγματα. Όταν ένα άνθρωπο το ψάχνει μόνος του, είναι αδύνατον να τα βρει. Τώρα λοιπόν έχουν βρεθεί. Αυτή η κίνηση τι ζητάει λοιπόν από τις τράπεζες? Οι τράπεζες θα ζητάει να πάνε αυτόφοροι τραπεζίτες και θα ζητήσει διαγραφή του δανείου και αποζημίωση για την απάτη που έχει στηθεί εις βάρος του Έλληνα πολίτη. Διότι και η Ευρώπη συμμετείχε στο έγκλημα. Η Ελλάδα είναι στόχος, που ακούω κάποιους για συμμάχους που λένε δεν έχουμε συμμάχους. Ποιους συμμάχους? Εδώ με δόλο έχουν κλέψει τη συντάξη των Ελλήνων πολιτών. Όταν λέει ο Ρομπόλης μέσα στην Εξαρτική Επιτροπή της Βουλής ότι με βάση στοιχεία ότι λέγανε 100 παίρνουμε 270, ενώ παίρναμε λιγότερα, με δόλο το έκοψαν τη σύνταξη. Ένας άνθρωπος που έκανε τον προγραμματισμό του πριν από 10 χρόνια και πριν από 7 χρόνια που πήρε ένα δάνειο, ήξερε ότι θα παίρνει 2.000 ευρώ ή 1.500 ευρώ. Ήξερε ότι έχει μια επιχείρηση. Και την άλλη φορά που ακούω το Μιχελογιαννάκη και λέει ανέκδοτα σήμερα που μιλάμε, που λέει ανέκδοτα, ψήφισε το μνημόνιο και λέει ανέκδοτα. Όταν τον ρώτησε, έχεις μια επιχείρηση, το ρώτησε στην εκπομπή σας. Είχες μια επιχείρηση η οποία καταστράφηκε ολοσχερός. Θα είσαι ευχαριστημένος να σου κουρέψουν το δάνειο 50%? Απάντησε όχι. Και σήμερα λέει είναι ανάγκη το μνημόνιο. Αυτοί οι άνθρωποι είναι τραγικοί. Μας δημιούργησαν ζημία με δόλο, έκοψαν τις συντάξεις στα γερόντια που συντηρούσαν τα εγγόνια τους με δόλο, με ψευδή στοιχεία, με 270 ευρώ στα 100, ενώ είναι 130 το νούμερο. Και αυτοί οι άνθρωποι σήμερα βγαίνουν και ζητάνε την ψήφο του λαού. Και υπάρχουν υποψήφοι που κατεβαίνουν με τους απατεώνες. Γιατί εγώ τον Τζίπρα το είχα πει προεκλογικά τι θα κάνει. Δεν το λέω τώρα. Το
Το είχα πει στην εκπομπή σαν το Δεκέμβριο, όταν με είχε ρωτήσει δικηγόρος. Θα μπλέξει ο κλέφτης ο Σαμαράς με τον απατεώνα τον Τσίπρα. Αλλά τότε δεν τους βόλευε να ακούνε, διότι κατεβαίναν υποψήφοι. Μάλιστα. Πες μου τι προτίθεσαι να κάνεις τώρα με την υπόθεση. Α, είπες για το Μιχελογιαννάκη. Καλά, ο Μιχελογιαννάκης δεν αντέχεται πια, έτσι. Δηλαδή μου στέλνει καθημερινά δελτία και τα λοιπά. Τον έχω βγάλει εκατοντάδες φορές εκπομπές, αλλά τώρα πια δεν αντέχω. Στην εκπομπή σας τον ρώτησα. Όταν κάποιος σου κάνει ζημία με δόλο, θα είσαι ευχαριστημένος, ενώ έχει τελειώσει, να του πληρώνεις και το 50% του δανείου, και είπε όχι. Υπάρχει το ηχητικό, θα το βρω τις επόμενες μέρες να ασχοληθώ και θα σας το στείλω να το έχετε. Θέλεις να ακούσεις κάποια από τα μαργαριτάρια που μου στέλνει? 10 λόγοι γιατί πρέπει να εκλεγεί αριστερή κυβέρνηση με τον Τσίπρα. Πρώτος λόγος, η αρχή για το τέλος των μνημονίων. Για να γίνει, ναι, η χρηστή διαχείριση με αντίβαρα κοινωνικά και δίκαια. Είπατε μια μαγική λέξη, Είπατε μια μαγική λέξη, γιατί το δίκαιο δεν προέρχεται από το γερμανικό που λένε και πράσινα άλογα, προέρχεται από τα χρηστά ήθη. Και οποιαδήποτε δικαιοπραξία αντίκειται στα χρηστά ήθη είναι άκυρη. Και εδώ δεν απλά αντίκειται, εδώ δολίως έχουν κάνει ζημιά. Όταν θα πάει το επόμενο δικόγραφο, θέλω να δω ποιος δικαστής θα βγάλει ανάποδη απόφαση. Διότι μέχρι τώρα πηγαίναν τα δικόγραφα στημένα και βγάζανε δικαστική αποφάση πάνω σε στημένα δικόγραφα. Μάλιστα. Λοιπόν, λέει πολλά και τραγικά ο φίλος μου ο Γιάννης: η ανακατανομή του πλούτου, η επίλυση του χρέους, η ανάγκη αναπτυξιακού μοντέλου, η πάταξη του σάπιου πολιτικού συστήματος, η επιτέλους συστήχηση κόμματος και κοινωνίας. Δηλαδή, άρες μάρες κουκουνάρες και λέει και το εκάσε να τελειώσω. Ναι, μην το παίζεις κι εσύ σαν τους άλλους που διακόπτουν. Παρακαλώ. Εγώ δεν σε διάκοψα ποτέ, ούτε θα σε διάκοψα. Συγγνώμη ήδη. Λοιπόν, δεν χρειάζεται συγγνώμη. Καταλαβαίνω, σε πιάνει, σε πνίγει το δίκιο και θες να μιλήσεις. Λέει, δεν θα σταματήσουμε το όνειρο. Δεν θα σταματήσουμε το σοσιαλιστικό όνειρο. Όνειρο είναι, μην με ξυπνάτε. Θυμάσαι το σουβλατζί που πουλάγε τα σουβλάκια και φώναζε, όνειρο είναι, όνειρο ζω, μην με ξυπνάτε. Δεν θα πέσουμε σε αριστερή μελαγχολία. Πέσαμε σε γενική μελαγχολία, εθνική μελαγχολία. Έχουμε λύσει στην κρίση της αριστεράς. Στην κρίση της αριστεράς τον ενδιαφέρει το Γιάννη. Η κρίση του ελληνικού λαού και η κρίση της πατρίδας μας τι γίνεται? Και τελειώνει, το μέλλον της αριστεράς διαρκεί πολύ. Και του απαντάω εγώ, το μέλλον της Ελλάδας διαρκεί δυστυχώς εξαιτίας σας λίγο. Έτσι. Λέει φοβερά και τρομερά πράγματα. Δεν το περίμενα από το φίλο μου το Γιάννη. Δεν το περίμενα. Έλεγα ότι είναι έτσι πιο... αυτά. Μην πω την κουβέντα. Ναι, σε όλα. Λοιπόν, πες μου, ναι, σε όλα. Ναι, σε όλα. Ναι, αλλά ήταν απαραίτητο. Να πεις βεβαίως, ο κύριος Κατσιβαρδάς, πιο κοντά στο... Να πω κάτι, γιατί έχουμε και ένα ερώτημα από τον κύριο Τράντζα, τον ηχολήπτη μας. Οι Έλληνες τι πρέπει να κάνουν. Θα το μας πει τώρα ο Γιώργος. Απλώς εγώ συμφωνώ με ό,τι είπε ο Γιώργος Σαρής. Απλώς τώρα μου ήρθε συνδρομικά μια σκέψη για να την καταστήσω κοινωνούς στους τηλεθεατές μας. Πώς είναι δυνατόν να παγιδεύονται στην προπαγάνδα των μέσων, ορισμένων εκ των μέσων μαζικής ενημέρωσης, οι οποίοι ουσιαστικά υπερπροβάλλουν δήθεν την ευαίσθητη πτυχή της ανεξέλεγκτης ροής μεταναστών που δεν έχουν ταυτοποιηθεί ποιοι είναι πρόσφυγες και ποιοι δεν είναι και αναφέρουν για την οικογενειακή τους δήθεν κατάσταση, τη στιγμή την οποία το ίδιο το κράτος ουσιαστικά με το νέο κώδικα πολιτικής δικονομίας θα εκπληστριάζει τα κίνητά τους με προνόμιο, με ειδικό προνόμιο των τραπεζών που έχουν προσημειώσει με υποθήκη τα κίνητά τους στην εμπορική αξία. Όποιος δικαστής βγάλει απόφαση τέτοια όπως είπες, ο πολίτης που θα μας βρει θα του υπογράψω εγώ την αγωγή κακοδικίας. Σύμφωνοι. Απλώς εγώ να το συνειδητοποιήσει ο κόσμος, γιατί δεν έχει αντιληφθεί ακόμη ότι αυτοί πώς τον εμπέζουν απροκάλυπτα από τη μία οι εισβολείς αυτοί που είναι όλοι υπέρ τους και από την άλλη το ίδιο το κράτος τους παίρνει το σπίτι έναντι πινακιού φακής και ταυτόχρονα δεν τους υποστηρίζει πουθενά με κανένα νόμο και ταυτόχρονα τους κόβει τη σύνταξη και παράλληλα δεν στηρίζει τα παιδιά τους, τα οποία το επιστημονικό αυτό προλεταριάτο το οποίο μεταναστεύει στο εξωτερικό. Δεν μίλησε κανείς, ούτε ήρθε κάποια κάμερα να δει την Ελληνίδα μητέρα που κλαίει με τα ανήλικα παιδιά της, που σε μια οικογένεια μόνο ένας δουλεύει και υπάρχει μόνο ένα εισόδημα και όλοι οι Έλληνες στην ουσία παίνονται και στενάζουν. Κανείς δεν μίλησε για το ελληνικό στοιχείο.
Μόνο... Μιλάμε για το μεταναστευτικό στοιχείο με κροκοδίλια δάκρυα. Ακριβώς. Δηλαδή, ο Έλληνας δεν έχει προβλήματα, δεν έχει ανάγκη. Στο νοσοκομείο δεν νοσηλεύονται Έλληνες οι οποίοι είναι και ασφαλισμένοι και είναι αναγκασμένοι. Τα λεφτά είναι πολλά, Χάρη μου. Άκουσες 130 με 150 χιλιάδες ευρώ η κάθε βαρκούλα. Μέσα σε μισή ώρα μπορεί να πάει και να έρθει από την Τουρκία να ξεφορτώσει άλλες 150.000 καθαρά αφορολόγητα. Από αυτά, με αυτά αγοράζεις όχι την κυβέρνηση ολόκληρη, αγοράζεις την Ελλάδα ολόκληρη. Τη στιγμή την οποία οι άλλες χώρες χτίσουν τείχη και τη στιγμή την οποία δεν θα έχει σε καμία περίπτωση την ίδια φιλόξενη αντιμετώπιση ένας Έλληνας μετανάστης ο οποίος πηγαίνει στην Ευρώπη με καθιονδήποτε τρόπο. Διότι καλώς ή κακώς πρέπει να υπάρχει ένα οργανωμένο συντεταγμένο κράτος. Αν δεν υπάρχει, στην ουσία μιλάμε για μια μορφή πολέμου χωρίς όπλα. Μια μορφή νεοπικιοκρατίας. Χάρη, το κράτος, ξαναλέω, είμαστε εμείς. Η πρώτη κίνηση που θα γίνει μόλις είμαστε έτοιμοι, και αυτό εξαρτάται από το πόσο θα βοηθήσει ο κόσμος, είναι θέμα αγωγή, λίγων ωρών θα έλεγα, δεν από ποια ημερών. Θα είναι αγωγή ηθικής βλάβης κατά κάθε βουλευτή που ψήφισε αντισυνταγματικό προδήλως νόμο, όπως είπε η κυρία Θάνου σήμερα στην τηλεόραση, η πρωθυπουργός μας το είπε, ότι πρέπει να είναι οικονομικά ανεξάρτητος ο δικαστής για να μην ελέγχεται και για να γυρνάει πίσω τους αντισυνταγματικούς νόμους, έτσι είπε. Όταν λοιπόν είπε έτσι, θα τη στείλω λοιπόν δώρο το πρώτο δικόγραφο, όπου θα το υπογράψουν όσοι πολίτες είναι πολίτες και δεν είναι ραγιάδες, με 5.000 ευρώ αγωγή ηθικής βλάβης για τον κάθε έναν βουλευτή που θα τολμήσει να ξαναβάλει την υπογραφούλα του σε νομοσχέδιο, σαν αυτά που ψηφίσανε στη Βουλή, με χαμένες τις δεδηλωμένες, θα πάρει από όλους τους πολίτες 5.000. Αν μαζευτούν οι πολίτες και καταλάβουν τι ακούνε, τότε θα μαζευτεί ένα νούμερο που θα πληρώσουν πίσω όχι μόνο αυτά που λείπουν από τη χώρα, αλλά άλλα τόσα. Ο Γιώργος ο Τράντζας μου δείχνει το σημείωμα. Εδώ οι Έλληνες τι πρέπει να κάνουν. Για το θέμα της ψήφου μεθαύριο, τα είπα πριν. Πρέπει να απέχουν ομαδικά και να συσπηρωθούν σε μια κίνηση που θα κυνηγήσει με αγωγή. Το λευκό που μέχρι τώρα νομίζαμε δεν ελέγχεται. Εδώ όχι για αυτό μόνο. Γενικά τι πρέπει να κάνουν με τις τράπεζες, με τις εφορίες, με τις... Τώρα δεν προλαβαίνει να αναλυθεί αυτό. Δεν προλαβαίνουμε, ναι. Θα ανέβει ή αύριο ή μεθαύριο ολοκληρωμένα. Δεν πειράζει. Αυτά θα μπουν... Που τελειώνει και θα υπάρχει εκπομπή που θα μπορούν να ενημερώνουν αναλυτικά και θα παίζει σε βίντεο όλη τη μέρα τα δικαιώματά τους μέχρι να μάθουν τι δικαιούνται να λαμβάνουν. Ναι, πες μας πώς λέγεται το site το οποίο η Web TV, η τηλεόραση. Θα το πούμε στην άλλη εκπομπή ή αύριο, η διαδικτυακή τηλεόραση. Πες μας πόσα χτυπήματα είχε στο πρώτο πενθήμερο. 120.000. Γι' αυτό είπα τώρα οι πολίτες γνωρίζουν, τώρα είναι η απόφασή τους τι θα κάνουν. Δεν μπορεί να περιμένουν από έναν, γιατί οι πολίτες λένε ο δικαστής δεν κάνει. Αλλά και αυτοί δεν έχουν κάνει κάτι. 120.000 χτυπήματα σε ποιο site γίνανε? Στην ομάδα στο Facebook. Δεν έχει σημασία κύριε αυτό. Θα βγει επίσημα site. Έχει σημασία, διότι άμα το ανακοινώσουμε θα γίνουν 550.000. Θα γίνει πολύ μέσα στη εβδομάδα, θα έχει ολοκληρωθεί. Είναι έτοιμο. Μάλιστα. Σχεδόν έτοιμο. Ναι, γιατί έχουν έρθει πολλά μηνύματα. Θέλω να πω ευχαριστώ στον Πάπη τον Σαβουλίδη και στον Γιάννη τον Μαρσέλο που έχουν βάλει τρελή πλάτη και στο Χρήστο τον Αθανασίου για να γίνει αυτό και στο Σπύρο τον Καπιώτη. Τώρα άμα δικό κάποιον. Και συγχαρητήρια από μένα σε όλους.